Με αφορμή ένα πιο παλιό βίντεο που είχα ανεβάσει πριν από περίπου 6 χρόνια όσον αφορά την αποτοξίνωση χολής και ύπατος, πήρα πάρα πολλά σχόλια τόσο από την Ελλάδα όσο και από το εξωτερικό, προκειμένου να κάνω ένα βίντεο όσον αφορά την αποτοξίνωση χολής και ύπατος. Πώς την κάνουμε δηλαδή και ποια είναι η διαδικασία της. Θα κάνω ένα βίντεο και στα ελληνικά σήμερα, θα κάνω και ένα βίντεο στα αγγλικά για τους φίλους από τις Φιλιππίνες και από την Ινδία που το έχουν αιτηθεί. Η αποτοξίνωση λοιπόν χολής και ύπατος διακρίνεται σε δύο φάσεις. Η πρώτη φάση είναι η φάση όπου πίνουμε 5 μέρες χυμό μήλου. Παιδιά, δεν χρειάζεται να κάνουμε υπερβολές. Εγώ παίρνω έναν απλό χυμό μήλου από τα Lidl, έτσι. Λοιπόν, αν εσείς πιστεύετε ότι πρέπει σώνει και καλά να φτιάξετε ένα δικό σας σπιτικό χυμό και ότι αυτός ο χυμός θα έχει περισσότερο μυϊλικό οξύ, το οποίο θα βοηθήσει δηλαδή προκειμένου να σπάσουν οι πέτρες, αυτό είναι δικό σας ζήτημα. Εγώ έχω κάνει την αποτοξίνωση μέχρι στιγμής 8 φορές και τις 8 φορές πετυχημένα. Η τελευταία ήταν πριν από περίπου μία εβδομάδα. Στέφτηκε και αυτή από επιτυχία. Ξαναπέρασαν δηλαδή οι πέτρες έτσι από τον οργανισμό μου. Μπόρεσα και τις απέβαλα. Τώρα, για να μην ξεφεύγω, το πρώτο στάδιο είναι οι 5 μέρες όπου κάποιος καταναλώνει ένα λίτρο χυμό μήλου, το οποίο το χωρίζουμε σε 4 ισόποσες δόσεις το 250 ml μέσα στην ημέρα. Αυτή είναι η πρώτη φάση της αποτοξίνωσης. Η δεύτερη φάση της αποτοξίνωσης είναι αυτή που είναι και λιγάκι πιο δύσκολη. Έχει να κάνει με την 6η μέρα και την 7η, όπου γύρω στις 12 η ώρα περίπου σταματάμε να τρώμε τροφή. Το δε τελευταίο μας γεύμα που θα φάμε το μεσημέρι γύρω στις 12 η ώρα πρέπει οπωσδήποτε να είναι ένα γεύμα ελαφρύ, να μην κοράσει δηλαδή ιδιαίτερα το σηκώτη και την χολοδοχοκίστη, που σημαίνει ότι μπορεί να είναι κάποιο φρούτο ή κάποια σαλάτα. Έτσι. 6 ώρα το απόγευμα παίρνουμε άλατα μαγνησίου. Εγώ παίρνω τα συγκεκριμένα τα οποία είναι από την Γερμανία. Οποιοδήποτε φαρμακείο όμως στην Ελλάδα πιστεύω ότι θα σας δώσει καλής ποιότητας άλατα, δεν χρειάζεται δηλαδή κάποια υπερβολή. Αυτά έτυχε και τα αγόρασα ας πούμε από την Amazon κάποια στιγμή επειδή ήταν σε πολύ καλή τιμή και επειδή αυτά κατά την προσωπική μου άποψη είναι πιο ανεκτά από τα υπόλοιπα, γιατί πιστέψτε με, το πιο δύσκολο είναι να πιούμε αυτό εδώ το ρημάδι. Πραγματικά σας το λέω, είναι η πιο δύσκολη δοκιμασία που θα περάσετε όταν θα κάνετε την αποτοξίνωση. Πιο πολύ δηλαδή θα κολλήσετε σε αυτά εδώ παρά σε αυτό που θα σας πω σε λίγο. 6 ώρα λοιπόν το απόγευμα πίνουμε ένα κουταλάκι της σούπας άλατα μαγνησίου. Οπωσδήποτε δεν πρέπει να εργάζεστε ούτε την 6η μέρα και αν γίνεται ούτε και την 7η μέρα. Ή στην καλύτερη περίπτωση να έχετε δουλέψει πρωί την 6η μέρα, να πάτε σπίτι σας και να ξεκινήσετε την αποτοξίνωση και την άλλη μέρα οπωσδήποτε να μην εργάζεστε. Λοιπόν, 6 ώρα το απόγευμα της 6ης μέρας και 8 ώρα το απόγευμα πίνουμε τα άλατα μαγνησίου. Έτσι, μετά θα πάμε ας πούμε τουαλέτα, θα καθαρίσει ο οργανισμός μας αρκετά και 10 η ώρα το βράδυ προετοιμάζουμε ένα μείγμα από 120 ml χυμό, 180 ml χυμό πορτοκάλι με 120 ml παρθένο ελαιόλαδο. Τα χτυπάμε σε ένα shaker. Ξέρω θα πείτε είναι απέσιο. Η γυναίκα μου θέλει να κάνει με το μόνο που το μυρίζει, είναι τόσο απέσιο. Τα χτυπάμε λοιπόν σε ένα shaker και δημιουργούμε ένα μείγμα 300 ml. Αυτό το μείγμα κάνουμε το σταυρό μας και το πίνουμε. Αφού το πιούμε λοιπόν, ξαπλώνουμε για περίπου 20 λεπτά με μισή ώρα και ο συγγραφέας του βιβλίου της αποτοξίνωσης έλεγε μάλιστα να μην μιλάει κάποιος καθόλου εκείνη τη στιγμή, να μην εκφράζεται, να μην έχει νεύρα, γιατί είναι εκείνη η στιγμή όπου η χολιδόχος κίστη και το σηκώτη αρχίζουν σιγά σιγά έτσι και χωνεύοντας στην ουσία το ελαιόλαδο με το πορτοκάλι, αρχίζει και η διαδικασία της απομάκρυνσης έτσι, από την χολιδόχο κίστη και από το σηκώτη, οπότε φεύγουν από εκείνο το σημείο και αρχίζει σιγά σιγά η αποτοξίνωσή τους. Προσέξτε μου όμως τώρα, αυτή η φάση είναι η φάση όπου γίνεται η κίνηση, δηλαδή στην ουσία αυτό που κάνουμε είναι να αρχίσουν να κινούνται, να κινητοποιούνται βασικά η χολή και το σηκώτη προκειμένου να χωνέψουν τη μεγάλη ποσότητα ελαιόλαδου, αλλά είναι και αυτή η διαδικασία η οποία βοηθάει να αρχίσει να κινητοποιούνται και να απομακρύνονται από τον οργανισμό οι πέτρες. Την άλλη μέρα λοιπόν το πρωί, αφού έχουμε ξαπλώσει βασικά, για να το τελειώσω, αφού έχουμε ξαπλώσει για περίπου 20 λεπτά με μισή ώρα και καλό είναι να κάνουμε και ελαφριές τριβές έτσι εδώ πέρα στην περιοχή ας πούμε, που βρίσκεται το σηκώτη,
Μπορώ και να το δείξω εδώ ψηλά. Λοιπόν, καλό να ξαπλώσουμε. Κοιμόμαστε έτσι. Την άλλη μέρα το πρωί, εντάξει, δεν πειράζει αν δεν μπορέσετε να σηκωθείτε, ας πούμε, στις 6 η ώρα, σηκωθείτε 7 η ώρα ή όπως σας βολέψει. 7 η ώρα περίπου θα σηκωθείτε, 7 με 8 θα σηκωθείτε και θα ξαναπάρετε άλλη μια δόση άλατα μαγνησίου. Ξέρω, έχετε τεντώσει, αλλά πρέπει να το κάνετε, διαφορετικά δεν θα φύγουν οι πέτρες. Εδώ είναι λοιπόν η στιγμή που αρχίζει ο οργανισμός και αποβάλλει τις πέτρες. Αν παραλείψετε αυτό το σημείο, οι πέτρες δεν θα αποβληθούν, θα παραμείνουν στον οργανισμό. Οπότε οπωσδήποτε δεν παραλείπουμε αυτό το κομμάτι της διαδικασίας, το οποίο είναι το σημαντικότερο για να ολοκληρωθεί η υποτοξίνωση. 6 λοιπόν η ώρα ή 7 και 8 ή 9 όπως σας βολέψει, μπορείτε να το κάνετε και 8-10, δεν έχει σημασία. Έτσι. Σημασία έχει να μην περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί οι πέτρες θα επαναπαροφηθούν και θα παραμείνουν στη χολιδόχο κίστη και στο σηκώτη. Άρα στην ουσία δεν κάναμε τίποτα. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν άλλες 2 δόσεις. Ή 6 με 8, ή 7 με 9, ή 8 με 10, όπως θέλετε. Όσο νωρίτερα το κάνετε, τόσο το προτιμότερο. Έτσι, τόσο το καλύτερο, γιατί ο οργανισμός θα μπορέσει να περάσει πιο άμεσα και πιο γρήγορα τις πέτρες. Και εδώ λοιπόν είναι η φάση όπου ολοκληρώνεται η διαδικασία και έχετε τελειώσει. Θα πηγαίνετε τουαλέτα, είναι το μόνο σίγουρο. Θα έχετε από 10 μέχρι 20 επισκέψεις, μπορώ να πω. Οι επισκέψεις θα είναι τύπου διάρειας, να το πω έτσι, αλλά ταυτόχρονα θα παρατηρείτε ότι φεύγουν πάρα πολλές πέτρες. Αυτό μπορείτε εύκολα να το διαπιστώσετε βάζοντας χαρτί στη λεκάνη της τουαλέτας και θα μπορείτε να διαπιστώνετε απευθείας, όχι φυσικά με τα χέρια, με τη χρήση, ας πούμε, π.χ. ενός πιγκάλ ή κάποιο άλλο εργαλείο που εσείς πιστεύετε ότι είναι προτιμότερο, θα μπορείτε να διαπιστώνετε πόσες πέτρες έχουν παραμείνει. Σε προηγούμενο βίντεο, όπως σας είπα και πριν, που είχα ανεβάσει το 2015, είχα περάσει, νομίζω στην 5η ή στην 6η αποτοξίνωση που είχα κάνει, είχα περάσει μια πέτρα η οποία ήταν περίπου τόση. Και νομίζω ότι φαίνεται στο βίντεο που είχα ανεβάσει, φαίνεται και είναι ξεκάθαρο. Τώρα, σχετικά με κάποιες απορίες που έχει ο κόσμος όσον αφορά τις πρώτες 5 ημέρες που καταναλώνει το χυμό μήλου, αν πρέπει να ακολουθήσει κάποια ιδιαίτερη διατροφή. Επειδή το έχω δει και αυτό, παιδιά, πηγαίνετε και πληρώνετε 120 ευρώ και 150 ευρώ σε κάποιους, να μην τους χαρακτηρίσω τώρα, μπακαλογιατρούς, έτσι, για να σας πούνε τι πρέπει να αγοράσετε και πώς πρέπει να κάνετε τη διαδικασία. Είχα ένα φίλο ο οποίος μου είπε ότι έχω μια γνωστή μου στο κέντρο, στη Θεσσαλονίκη, η οποία θα μου κάνει την αποτοξίνωση και θα πληρώσω μόνο 200 ευρώ. Και του λέω, ρε φίλε, για ποιο λόγο, ρε Γιώργο, θα πληρώσεις 2 εκατοστάρικα, δηλαδή για ποιο πράγμα? Τι στην ουσία, τι θα σου κάνει, τι θα σε βοηθήσει? Να, θα μου βγάλει, λέει, διατροφή. Ανακεφαλαιώνοντας, δεν χρειάζεται να κάνετε μαγικά, δεν είναι χόκους πόκους, έτσι. Τις 5 μέρες που θα πίνετε το χυμό μήλου, απλά να τρώτε κανονικά. Μην μειώσετε τα λιπαρά, γιατί το άκουσα και αυτό, ότι πρέπει να μειωθούν τα λιπαρά. Τα λιπαρά δεν πρέπει να μειωθούν. Ίσα ίσα τα λιπαρά πρέπει να είναι σε μια κανονική ποσότητα, όπως την καταναλώνετε κανονικά, 20-30%, για να μπορεί ίσα ίσα να δουλεύει ακόμα πιο αποτελεσματικά εκείνη την περίοδο η χολή και να παραμένει ενεργή. Όταν η χολή παραμένει ανενεργή, παράγει πιο πολλές πέτρες. Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους που η χολή και το σηκώτη παράγουν πέτρες. Όταν παραλείπουμε γεύματα και ιδίως όταν μένουμε πειρασμένοι για πολύ μεγάλη χρονική περίοδο. Όταν δηλαδή π.χ. έχουμε συνηθίσει στον οργανισμό μας να καταναλώνουμε φαγητό το μεσημέρι και κάποια στιγμή δεν το κάνουμε, η χολή θα κάνει επανάσταση. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θα κάνει επανάσταση, έτσι, και αυτά τα πεπτικά υγρά τα οποία κανονικά θα πήγαιναν για να αφομοιώσουν και να χωνέψουν το φαγητό, θα σχηματίσουν πέτρες. Εντάξει. Και το λέω για να το ξέρετε, δεν είναι πέτρες με την έννοια που είναι οι πέτρες π.χ. στα νεφρά που σχηματίζονται, καμία σχέση. Αυτές είναι διαφορετικού είδους πέτρες, έτσι, είναι πέτρες οι οποίες είναι ένα μείγμα μπιλιρουμπίνης και ασβεστίου στην ουσία. Είναι εντελώς και χολυστερόλης, με συγχωρείτε. Είναι εντελώς διαφορετικές, δηλαδή το μείγμα τους έχει πλέον αναλυθεί. Οι επιστήμονες πλέον ξέρουν τι περιέχει. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να κάνετε κάποια ιδιαίτερη διατροφή, τρώτε κανονικά. Το μόνο που πρέπει να προσέξετε, το ξαναλέω, είναι την 6η ημέρα και την 7η, όπου μπαίνουμε στη φάση της αποτοξίνωσης. Από τις 12 η ώρα που θα ξεκινήσουμε
την εντατική φάση αποτοξίνωσης, δεν ξανατρώμε μέχρι το τέλος της αποτοξίνωσης στην 7η μέρα, που είναι κάπου 12 με 1 η ώρα. Οπότε υπολογίστε περίπου ένα 24ωρο από το τέλος της 6ης μέρας μέχρι, από τη μέση της 6ης μέρας, 12 η ώρα, μέχρι το τέλος της 7ης ημέρας, που είναι γύρω στις 12 με 1 η ώρα, καλό είναι να αποφύγετε να φάτε το οτιδήποτε. Φυσικά ούτε καφέ, ούτε χυμό, τίποτα. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι να πάρετε ενδεχομένως να πιείτε δηλαδή αλατόνερο, προκειμένου να μην έχετε απώλειες σε ηλεκτρολίτες. Ιδιαίτερα στην φάση που θα ξεκινήσει ο οργανισμός σας να κάνει την αποτοξίνωση, έτσι, και να αποβάλει τις πέτρες. Κατά τα άλλα, τηρήστε αυτά που σας είπα, δεν χρειάζεται να δώσετε λεφτά σε κανέναν και πιστέψτε με ότι θα αποτοξινωθείτε. Τα αποτελέσματα πραγματικά θα σας εντυπωσιάσουν και πολλοί κόσμος που έχει πρόβλημα με το επιγάστριο και με το στομάχι αλλά και με το επιγάστριο και έχει φουσκώματα, έχει δυσκολιότητα, πάσχει από διαταραχές της πέψης και της χώνεψης, πραγματικά θα δείτε μεγάλη διαφορά. Τώρα, κάτι ακόμα που πρέπει να τονίσω πριν τελειώσω και πρέπει να το πω οπωσδήποτε, είναι ότι τη διαδικασία της αποτοξίνωσης δεν μπορείτε να την επαναλάβετε αν δεν περάσουν περίπου 20 μέρες, σύμφωνα με τον Ανδρέας Μόριτς. Το αιτιολογεί λέγοντας ότι εφόσον τελειώσει η αποτοξίνωση, έτσι, είναι σαν να κάναμε ένα πολύ μικρό, εντός εισαγωγικών, χειρουργείο στον οργανισμό μας, οπότε πρέπει το σηκώτη και η χολιδόχος κίστη σιγά σιγά να επανέλθουν. Πρέπει όποιες πέτρες δεν αποβλήθηκαν να ξαναπάνε στη θέση τους, γιατί συμβαίνει και αυτό, και να μην μπλοκάρουν δηλαδή την εντερική οδό. Έτσι. Οπότε γίνεται αυτή η φάση της ανακατάταξης στον οργανισμό μας, όπου συνερχόμαστε σιγά σιγά. Αυτό σημαίνει ότι για 20 μέρες δεν ξανακάνουμε την αποτοξίνωση. Μόλις περάσουν 20 μέρες, όποτε θελήσετε μπορείτε να ξανακάνετε την αποτοξίνωση. Τέλος, κάτι τελευταίο που πρέπει να σας πω οπωσδήποτε είναι, αν ξεκινήσετε να κάνετε την αποτοξίνωση, χολής και ύπατος, μην τη σταματήσετε. Εσείς θα χάσετε. Αν τη σταματήσετε, μπορεί να κάνετε περισσότερο κακό παρά καλό. Αν ξεκινήσετε την αποτοξίνωση, χολής και ύπατος, πάτε την μέχρι τέλος. Εγώ όταν την ξεκίνησα, έτσι, την έκανα νομίζω ή 6 ή 7 φορές. Που σήμαινε ότι γύρω στις 7 φορές, δηλαδή όταν τελείωσα την 7η φορά μετά από 7, 8, 9 μήνες, δεν θυμάμαι πόσο καιρό μου είχε πάρει, το είχα τραβήξει, δεν ξαναβγάλα πέτρες. Έτσι, δηλαδή πέρασε ένα διάστημα, ας πούμε από την 6η φορά που το είχα κάνει, και την 7η φορά που το έκανα δεν έβγαλα πέτρες, που σήμαινε ότι ο οργανισμός μου είχε απελευθερωθεί από τις πέτρες. Τώρα, όταν θα έχετε αποβάλει όλες τις πέτρες, η περίοδος συντήρησης, ο τρόπος συντήρησης δηλαδή, είναι η συχνότητα περίοδου δηλαδή συντήρησης είναι μία φορά τον χρόνο. Ο Μόριτς λέει 2, εγώ από την προσωπική μου εμπειρία έχω δει ότι με μία φορά τον χρόνο, εφόσον περάσετε όλες τις πέτρες από το έντερο και τις αποβάλλετε, είναι μια χαρά. Δεν χρειάζονται δηλαδή υπερβολές. Αυτά όσον αφορά την αποτοξίνωση χολής και ύπατος. Ανακεφαλαιώνοντας, το ξαναλέω, δεν χρειάζεται να πάτε σε κανέναν ειδικό, να του δώσετε, να του κουμπίσετε τα 200 ευρώ. Δεν υπάρχει λόγος. Έτσι, κάντε το μόνοι σας στο σπίτι σας. Αν θέλετε τη γνώμη μου, κάντε το και με ένα δικό σας άτομο, θα σας βοηθήσει ακόμα πιο πολύ ψυχολογικά να αντέξετε αυτά εδώ τα τιμούλια. Έτσι, οπότε θα μπορέσετε να διεκπεραιώσετε την όλη διαδικασία πολύ πιο εύκολα. Να είστε όλοι καλά, να προσέχετε και τα ξαναλέμε.